Καλησπέρα αγαπημένα μου φοινικόπαιδα. Είμαι ο Φοινίκας της καρδιάς σου και εδώ είναι ένα καινούριο βιντεάκι. Ελπίζω να είσαι καλά, ελπίζω να είσαι safe και να είσαι κάπου ζεστά. Δεν την παλεύω. Λοιπόν, σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο, θα το κάνουμε μπροστά σου εδώ πέρα. Κάτσε να πάρω και τα πετραδάκια μου που λένε. Αυτή είναι συμβουλευτική εδώ. Σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο το οποίο θα λέει σαν τίτλο, θα έχει σαν τίτλο, έχει ένα μήνυμα από το σύμπαν. Το σύμπαν κάτι διαισθητικά θέλω να σου πει για την κατάσταση, για το πρόβλημα, για τον άνθρωπο που σε απασχολεί και θέλω να σου δώσει κάποια έτσι βοήθεια. Αν θέλεις την παίρνεις, αν θέλεις δεν την παίρνεις τίποτα, πετάς όλα, εσύ ξέρεις. Το βίντεο αυτό απευθύνεται σε άτομα άνω των 18 ετών, το παρακολουθείς με δική σου ευθύνη. Δεν αντικαθιστά καμία φαρμακευτική ιατρική αγωγή, όπως δεν αντικαθιστά και κανένα προσωπικό ραντεβού. Για προσωπικά ραντεβού έχουν μείνει λίγα για το Φεβρουάριο. Τέλη Φεβρουαρίου θα μου στείλεις μήνυμα στο Instagram, προσφορά 25 ευρώ για μία ώρα. Δηλαδή ένα κανονικό ραντεβού. Όπως επίσης έχει ψυχαγωγικούς και συμβουλευτικούς λόγους. Καθαρίζω. Αναλογοποιώ, ανακατεύω για το πρώτο πακέτο. Θα βγάλουμε 3 πακέτα. Αυτό δεν είναι το πρώτο. Τι θέλει να σου πει το σύμπαν, τι θέλει να σου πει, να σου δείξει, να σε προστατεύσει σχετικά με αυτό που σε απασχολεί. Πάω να κόψουμε. Ωραία, ξεκινάει. Εδώ θέλω να μου πει ότι είτε έχεις μια επανασύνδεση, είτε σκέφτεσαι μια επανασύνδεση και αν ένας άνθρωπος έχει επιστρέψει, έχει κάνει κάποια κίνηση έτσι όπως πρέπει. Αν δεν έχει κάνει, σκέφτεσαι μια επικοινωνία, μια επανασύνδεση με έναν άνθρωπο, ο οποίος όμως λες τώρα θα έρθει με μια σταθερότητα και μια σιγουριά πάλι ή θα έχουμε πάλι τα ίδια. Σε βρίσκει πάρα πολύ κουρασμένο, κουρασμένη μέσα από αυτήν την κατάσταση, αλλά δεν το έχεις αφήσει, λέει, το έχεις ακόμα στο μυαλό σου και το δουλεύεις. Εγώ θα σου πω ευελπιστής να το δουλεύει και απέναντι πλευρά. Εντάξει, εδώ ένας άνθρωπος σε παρακολουθεί μέσα από τα social media, παρακολουθείς και εσύ, θα σου πω εν μέρει, μέσα από social μια κατάσταση, μπορεί να υπάρχει και χιλιομετρική απόσταση και λες άντε τώρα θα κάνει το βήμα, θα κάνει κάποια κίνηση, σε απασχολεί πάρα πολύ μια επανασύνδεση αν θα κάνει κάποια κίνηση ένας άλλος άνθρωπος. Εδώ να σου πω την αλήθεια μου, κάτσε λίγο. Να, το τζάκι πάει, θα τα σπάσουμε όλα, θα πάρουμε φωτιά. Λοιπόν, εδώ πέρα θέλω να μου πει ότι αυτός ο άνθρωπος νιώθεις πάρα πολλά συναισθήματα για αυτή την κατάσταση και θα σου πω και ότι η άλλη πλευρά αισθάνεται πάρα πολλά πράγματα, αλλά υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη ανοριμότητα. Στην παρούσα φάση εσύ ξέρεις ακριβώς αυτό το οποίο θέλεις, πώς το θέλεις, γιατί το θέλεις, έτσι είσαι πολύ πιο σταθερή για μια κατάσταση η οποία έχει τελειώσει και περιμένεις μια μεταμόρφωση, περιμένεις μια ανατροπή, μια έκβαση των πραγμάτων, να δεις πώς θα εξελιχθεί. Αν αυτός ο άνθρωπος έχει πάρει τα μαθήματα, έχει πάρει το μήνυμά σου και να σταματήσει να λειτουργεί λίγο με το συναίσθημα ή και λίγο χειριστικά, χρησιμοποιώντας δηλαδή το συναίσθημα αυτό. Πολύ ωραία κάρτα μου τελειώνεις. Δεν είμαι καλά, δεν κοιμάμαι καλά τα βράδια, όπως λέει και το άσμα. Έχω χάσει λίγο τον ύπνο μου, σκέφτομαι διαρκώς αυτή την κατάσταση και την υπεραναλύω και την επαναφέρω στο μυαλό μου. Εγώ θα σου πω ότι σε αυτή τη φάση το σύμπαν θέλει να σου πει το εξής. Ήρθε η ώρα να φύγεις από την ανασφάλειά σου. Ήρθε η ώρα να σταματήσεις να περιμένεις κάτι. Ήρθε η ώρα να σταματήσεις να το δουλεύεις ακόμα μέχρι να έρθει η κατάλληλη στιγμή ώστε να γίνει η μεταμόρφωση. Ακόμα δεν είναι έτοιμο. Σταμάτα όμως να υπεραναλύεις τα πράγματα και να περιμένεις πώς και πώς κάτι. Το λέω πάντα. Δεν περιμένουμε τίποτα, παιδιά. Πάμε να σου βγάλω και μια συμβουλευτική. Εδώ το πρώτο μήνυμα είναι το τύπου γίνε βασίλισσα απεντάκτηνο, θα σου έλεγα εγώ. Υπερασπίσου λίγο τα θέλω σου, υπερασπίσου τα οράματά σου, υπερασπίσου αυτό που είσαι, αυτά που θέλεις και μην περιμένεις τίποτα. Πάμε να σου βγάλω και μια συμβουλευτική από τις Lenormand. Πρώτο πακέτο είπαμε είμαστε. Δώσε μου και μια συμβουλευτική. Σταμάτα να ακούσεις τον περίγυρό σου, θα σου πω εγώ.
Σταμάτα να ακούς και να επιτρέπεις τρίτα άτομα και τέταρτα άτομα και δεύτερα άτομα, θα σου πω εγώ, να επεμβαίνουν στην προσωπική σου ζωή και ο καθένας να λέει ό,τι του κάτσει. Μην πω τη λέξη. Σταμάτα να περαναλύεις, γι' αυτό τα σκέφτεσαι και τα περαναλύεις πάρα πολύ. Άσε τα λόγια. Αποστασιοποιήσου από όλους και για όλα και με όλα. Κάτσε εκεί να δεις τι είναι αυτό που θέλεις, γιατί το θέλεις. Ανέλησε το, βάλε λογική πάνω απ' όλα και μην περιμένεις να κάνει κάποια κίνηση. Αν είναι να συμβεί, θα συμβεί. Προχώρα και βρες τα πατήματά σου. Αυτό ήθελα να πω στο πρώτο πακέτο. Πάμε να βγάλουμε ζώδιο οροσκόπος. Πρώτο πακέτο δικό σου και του άνθρωπου που σε ενδιαφέρει. Λοιπόν, έχουμε ψάρι, έχουμε ηχθείς, έχουμε ζυγός, έχουμε κρύο, λιοντάρι, δίδυμος και σκορπιός. Αυτό ήταν το πρώτο πακετάκι. Πάμε να δούμε γρήγορα το δεύτερο. Έχει το νους, γιατί μετά πιο αργά ίσως ανεβάσω και ένα δεύτερο βίντεο που μου έχει κάτσει εδώ και καιρό. Τι έρχεται, παλιό ή καινούριο, θα δείξει. Βάζω γρήγορα μέσα τις κάρτες, λίγο μπερδεμένες πριν ανακατέψω. Έλα, ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν για το δεύτερο πακέτο, όπως βλέπεις ανακατεύω και μπροστά σου. Τι μήνυμα θέλω να σου δώσει το σύμπαν, τι είναι αυτό που θέλω να σου πει το σύμπαν και αυτό που σε απασχολεί. Μάλιστα. Ήρθε η ώρα των αποφάσεων. Ήρθε για σένα η ώρα, το οποίο πρέπει να γίνει ένα ξεκαθάρισμα και να πάρεις κάποιες αποφάσεις ή να αποφασίσεις ανάμεσα σε καταστάσεις. Εσύ ξέρεις, είναι γενικό. Σταμάτα, λέει, να υπεραναλύσεις τα πράγματα μέσα στο κεφάλι σου. Απλά ήρθε η ώρα να λάβεις δράση, να πάρεις την απόφασή σου, κάτι το οποίο το δουλεύεις, λέει, αρκετό καιρό, και ήρθε η ώρα, λέει, να ανταμυφθούν οι κόποι σου. Εγώ θα σου πω ότι αν τα καταφέρεις και φύγεις από μια παρελθοντική κατάσταση, κάτι καινούριο με σταθερότητα έρχεται στη ζωή σου, ίσως και να έχει έρθει, και να το αποκλείεις, να του λες, έλα μωρέ, δώσε λίγο χώρο και χρόνο παραπάνω σε αυτή την καινούργια γνωριμία που έχεις κάνει. Άσε λίγο το παρελθόν εκεί που βρίσκεται και σταμάτα να ψάχνεις το τέλειο, σταμάτα να ψάχνεις κάτι ίσως και να συγκρίνεις, σταμάτα να, πώς να το πω, εξατανικεύεις. Δεν υπάρχει λόγος. Φύγε λίγο από το παρελθόν. Οι φοβίες σου σε επηρεάζουν πάρα πολύ, λέει, σε αυτό το οποίο βιώνεις στην παρούσα κατάσταση στην παρούσα στιγμή, που το βλέπεις στο βίντεο. Εδώ έχουν παίξει και τρίτα άτομα έχουν βάλει το λιθαράκι τους και όλο αυτό το πράγμα σου προκαλεί πάρα πολλές φοβίες. Εκμεταλλεύσου όμως με τη μεγάλη έννοια το ένστικτό σου και προχώρα. Εγώ θεωρώ ότι αν τα καταφέρεις και φύγεις από το παρελθόν, αυτή η καινούργια προσφορά που σου έχει έρθει ή θα έρθει μπροστά σου, θα τη δεις, θα σου προκαλέσει μια ανακούφιση και μια ασφάλεια. Και ναι, αλήθεια λέω, ο τροχός της τύχης. Κλείνεις ένα κεφάλαιο για να ξεκινήσεις ένα καινούριο. Άσε τα πράγματα στη ροή τους, άσε τα πράγματα να κυλήσουν, σταμάτα να υπεραναλύεις, ξεκαθάρισε ένα παρελθόν, πάρε την απόφασή σου, σταμάτα να τα βάζεις και με τον εαυτό σου. Σε έχει κουράσει αυτή η κατάσταση που τη δουλεύεις εκ νέου. Κάτι καινούριο έρχεται στη δουλειά σου. Μπορεί και στη δουλειά σου, ναι, γιατί όχι, μια για να μου βγει. Κάτι καινούριο έρχεται στη ζωή σου, το οποίο αν εμπιστευτείς το ένστικτό σου θα καταφέρεις να έχεις μια ολοκλήρωση και έναν καινούριο κύκλο. Πολύ όμορφο, μου άρεσε, αισιόδοξο. Πάμε να δούμε συμβουλευτικά για το δεύτερο πακέτο. Δώσου μια συμβουλή για το δεύτερο πακέτο. Τι σου είπα εγώ, προτάσεις. Αποδέξου τις προτάσεις που σου έρχονται. Δεν έχουν κακό σκοπό. Άνοιξε τα μάτια σου, άνοιξε τους ορίζοντές σου και ήρθε η ώρα, λέει, να δεις κάτι καινούριο που υπάρχει στη ζωή σου. Δώσ' του τουλάχιστον, θα σου πω εγώ, χώρο και χρόνο, τόσο όσο. Πάμε να βγάλουμε ζώδια. Ζώδιο οροσκόπος για το δεύτερο πακέτο. Υδροχόος,
κρυός, ψάρι, καρκίνος, λιοντάρι, εγώ καιρός, θέλω να βγάλω μια αυτή εδώ. Και σκορπιός πάλι. Αυτό ήταν και το δεύτερο πακετάκι. Like από κάτω να μου δώσει θετική ενέργεια. Γράψε μου το σχολείο σου. Κάνε και την εγγραφή σου στο κανάλι αυτό να μεγαλώσουμε αν είσαι νέο μέλος. Θα χαρώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε σύντομα και σε live. Super chat, super sticker. Τα ξέρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα άτομα τα οποία με υποστηρίζουν με συνδρομή μηνιαία και τα άτομα τα οποία βάζουν super chat, super sticker και στα live μου και στα βίντεο μου. Είμαι ευγνώμων. Τα ευχαριστώ πάρα πολύ για θετική ενέργεια και ανταποδίδω. Πάμε να δούμε και το τρίτο πακετάκι. Σιγά να μην έκανα σαρδάμ εγώ. Οκ. Λοιπόν, ανακατεύω διαπάσα νόσου και πάσω χαζαμάρα. Δεν ξεχνάμε να ακολουθούμε Energy Love Official και Selena Tarot και The James Wish και την κοπελίτσα άφατη που δεν ξέρω πώς είναι. Ταρό και Μαρινέλα στο Instagram και στο TikTok. Κάποια στιγμή πρέπει να κάνω live στο TikTok μετά από 6 μήνες. Απλά δεν ξέρω πότε. Θα έρθει η στιγμή μου. Θεωρώ ότι υπάρχει πληθώρα tarot reader εκεί μέσα. Όλοι πλέον ξενοχαρτιά, οπότε εγώ περισσεύω. Έκοψα νομίζω, ναι. Πάμε να δούμε. Ναι, έκοψα. Πάμε να δούμε τρίτο πακέτο. Τι θέλει να μου πει. Α, μάλιστα. Στο τρίτο πακέτο, παιδιά, πρέπει να έχει γίνει μια κίνηση από την άλλη πλευρά να κάνει ή κάνει κινήσεις για να επανέλθει. Και λες και εσύ να το πουλάκι μου ήρθε, παίρνεις την ικανοποίησή σου, ή μπορεί να έρθει να έχεις μια επιστροφή. Ήρθε η ώρα να γίνει ένα ξεκαθάρισμα με έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν πάρα πολύ χειριστικός και εκμεταλλευόταν οι καταστάσεις και συναισθήματα και ερχόταν πιο πολύ με το ερωτικό στοιχείο παρά με το ξεκάθαρο στοιχείο αυτοκράτορας. Θα δικαιωθείς, δικαιώνεσαι λέει εδώ πέρα με μια καινούρια αρχή από έναν άνθρωπο ο οποίος έρχεται δειλά-δειλά να σου προτείνει να σου πει λίγο τα συναισθήματά του, να σου πει να βγείτε λίγο έξω, να πάμε να τα πιούμε. Δεν μ' αρέσει, θα σου πω εδώ πέρα. Χειριστικότητα πολύ βλέπω. Πρόσεξε πώς θα την αποδεχθείς αυτό εδώ πέρα. Ήρθε η ώρα της δικαίωσης. Ό,τι πράξεις, έτσι θα λάβεις. Μάλιστα. Εδώ πέρα θέλει να μου πει ότι στο παρελθόν έχουν γίνει και άλλες προσπάθειες, σκέφτεσαι παρελθοντικές ενέργειες, λειτουργείς και σε σύμφωνα με το παρελθόν, δηλαδή οι συμπεριφορές επαναλαμβάνονται για μία ακόμη φορά. Πρόσεξε την επανάληψη των κακών κειμένων. Άρα εδώ πέρα θα βάλω κάρτα εδώ πέρα, γιατί μου βγαίνει ένας υπότης κούπα πέρα από τον ακόλουθο κούπας. Θέλει να μου πει ότι μήπως ήρθε η ώρα και εσύ να έχεις κάτι καινούριο το οποίο θα αφήσει το παρελθόν γιατί σε έχει κουράσει αυτά τα πήγαινέλα και να βρεις κάτι άλλο. Για να δούμε. Θα σου μια κάρτα γι' αυτό. Θα σου πω λοιπόν την αλήθεια μου ότι είτε υπάρχει είτε θα γίνει στο επόμενο διάστημα. Το λύγεις, ήρθε η ώρα να λήξει όλη την παρελθοντική κατάσταση, παίρνεις το κομμάτι του να αρκείς, ξέρεις, την ικανοποίηση ότι γύρισε κάποιος, επέστρεψε, αλλά επιστρέφει με πολύ λίγο, με λίγο έτσι, είναι ακόλουθος, δεν είναι υπότης. Κάτι άλλο έρχεται σε ζωή σου. Ένας άλλος αν δεν έχει έρθει, θα έρθει το οποίο έρχεται με δυναμική, θα ανακτήσεις και στη δύναμή σου, θα πάρεις τα πάνω για να μπορέσεις, λέει, να γλύξεις αυτήν την κατάσταση η οποία σε παιδεύει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δώσε βάση λίγο στην καινούργια γνωριμία που έρχεται και στο δεύτερο και στο τρίτο έτσι, πακέτο. Πάμε να βγάλουμε και μια συμβουλευτική για το τρίτο πακέτο μου. Ήρθε η ώρα της επιλογής. Ήρθε η ώρα να προσέξεις προς τα που κοιτάς, τι κοιτάς, γιατί το κοιτάς, να κάνεις την επιλογή σου. Σταμάτα να κοιτάζεις το παρελθόν, κοίτα μπροστά. Έχεις επιλογές εδώ πέρα. Θέλω να βγάλω άλλη μία για αυτήν, για το λαβέρνηθο. Δώσω μου άλλη μία διευκρίνηση. Μην περιμένεις, στο είπα.
Μην περιμένεις, σταμάτα να περιμένεις. Θα έρθει, θα γυρίσει το άλλο. Αλλά αυτό που θα γυρίσει δεν είναι αυτό που θέλεις. Θα το λήξεις, παίρνεις μια ικανοποίηση και προχωράς μπροστά. Δώσε λίγο βαρύτητα σε κάτι καινούργιο το οποίο σε πλησιάζει ήδη ή θα σε πλησιάσει στον τομέα αυτό που σε ενδιαφέρει. Πάμε να δούμε ζώδιο οροσκόπος. Παρθένος, Σκορπιός, Ψάρι, Τοξότης, Εγώ καιρός. Και Δίδυμος. Αυτό ήταν και το τρίτο πακέτο για σένα που επέλεξες αυτό το... Ναι, το βιντεάκι, ό,τι θέλω να πω. Ό,τι να είναι, ελπίζω να σου άρεσε ένα από τα 3 πακέτα. Εγώ θα σου έλεγα, όπως λέω πάντα, παρακολούθησε όλο το βίντεο να δεις ποιο παίρνει την ενέργειά σου και μετά εστίασε πάνω σε αυτό το οποίο σου ταιριάζει καλύτερα. Να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο.